ένα δικό μας παιδί από τη βάση του έθνους, ένα νέο άνθρωπο, τον Δημήτρη Πασχαλίδη. Μόλις τώρα θα σας μιλήσει ο ίδιος και μετά το τέλος της ομιλίας του είναι έτοιμος να δεχτεί την οποιαδήποτε ερώτηση όπου μπορεί να έχει οποιοδήποτε πολίτης. Εμείς εδώ είμαστε να σας απαντήσουμε όλα σας τα ερωτήματα. Ελάτε να μας ερωτήσετε. Θα απαντηθούν όλα ανεξαιρεταίως, δυναμικώς. Την καλησπέρα σε όλους τους συνέλληνες, σε όλα τα αδέλφια, σε όλους τους πολίτες του Ηρακλείου. Ονομάζομαι Πασχαλίδης Δημήτριος, έχω την τιμή να είμαι εκπρόσωπος του έθνους στις ευρωεκλογές. Ο Ελλήνας Συνέλευσης δεν είναι κάποιο κόμμα, δεν κομματιάζει τους ανθρώπους. Είμαστε οι πραγματικοί Έλληνες πολίτες της ίδιας της βάσης που έχουμε στήσει τους δικούς μας οργανισμούς, 405 οργανισμούς σε όλη την Ελλάδα, 13 εθνικές περιφερειακές διοικήσεις, γίνοντας την εντολή στον πρόεδρο τον Αρτέμι το Σόρα να μας ιδρύσει τον δικό μας εθνικό πολιτικό φορέα, ώστε να μπορέσουμε να κατέβουμε σε οποιαδήποτε εκλογική αναμέτρηση και η Ελλήνας Συνέλευσης λαμβάνει μέρος σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις, και στις περιφερειακές, και στις δημοτικές, και στις βουλευτικές, αλλά και στις ευρωεκλογές. Πράγμα το οποίο μέχρι σήμερα όλα αυτά τα κόμματα και όλοι αυτοί που μας έχουν δίθεν εκπροσωπήσει σε μια Ευρώπη και σε ένα κοινοβούλιο, το λιγότερο είναι ανθόγυνες. Έχουν υπογράψει μέτρα γενοκτονικά, έχουν έρθει από ξενόφερτα κόμματα που εξυπηρετούν μόνο τις κομματικές τους ιδεολογίες και τα ξένα συμφέροντα της τράπεζες. Και αυτό δεν το λέει ο Πασχαλίδης ο Δημήτριος, αυτό το λένε οι πράξεις τους. Τόσα χρόνια τώρα ήρθε η ώρα και η στιγμή που ο πολίτης παίρνει θέση. Ο Έλληνας πήρε θέση με την Ελλήνας Συνέλευσης, με τους δικούς μας οργανισμούς, κατεβάζοντας το ευρωψηφοδέλτιο με 42 Έλληνες πολίτες με ελάχιστες ψυχές, ανθρώποι πολίτες της βάσης, να πάμε να εκτελέσουμε μια τεράστια διαδικασία που την έχουν υπογράψει στον ίδιο τον Άριο Πάγο μέσω των προγραμματικών δηλώσεων από τις 4 Σανάτου του 2015 με αριθμό πρωτοκόλλο 699. Μέγιμά μας στην Ευρώπη, αδέρφια, είναι να πάμε και να ζητήσουμε αυτή τη φιλοπραξία. Για να το γνωρίζετε όλοι. Η Ευρώπη δεν είναι μια ιδέα που μας την έχουν περάσει. Ούτε μας κάνανε χάρη που μας βάλανε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρώπη είναι μια κοινοπραξία. Είναι μια εταιρεία που εμείς οι Έλληνες έχουμε καταβάλει με τοπικό κεφάλαιο ίδρυσης και πληρώνουμε κάθε χρόνο εισφορές. Η Ελλάδα πληρώνει από το 1989. Μία από τις εισφορές που πληρώνουμε είναι ο φόρος προστιθέμενης αξίας. Ακούστε το Έλληνες, το ΦΠΑ που πληρώνουμε τόσα χρόνια τώρα δεν πάει ποτέ στα ταμεία του κράτους, αλλά πάει στα ταμεία της Ευρώπης. Με φιλεπιμερίδες κυβερνήσεως. Είναι ένας ευρωπαϊκός νόμος που τον επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρώπης και τα χρήματά μας πάνε στα ταμεία της Ευρώπης και όχι στο κράτος μας. Και όλους τους υπόλοιπους φόρους που πληρώνουμε δεν υπάρχει Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, αλλά υπάρχει μια ανεξάρτητη αρχή, ο νόμος 4389 του 16. Μια ανεξάρτητη αρχή δημοσίων εσόδων, χωρίς νομική προσωπικότητα, χωρίς άπλα, χωρίς άπλη, χωρίς τίποτα. Δεν υπόκειται σε κανένα έλεγχο από κανένα κρατικό μηχανισμό και από τη σύσταση αυτής της αρχής έχει καταργηθεί η Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων. Το ακούτε? Και δεν μίλησε κανένας και δεν βγήκε ένας ελληνόψυχος ευρωβουλευτής σε αυτή τη χώρα να ζητήσει αυτή την κοινοπραξία, να ζητήσει έναν ισολογισμό του ΦΠΑ που πάρει τα χρήματά μας τόσα χρόνια. Δεν βγήκε να ζητήσουν την αποτίμηση. Και είναι ένα χαζαρομάγαζο που λέγεται Τράπεζα της Ελλάδος και σου λέει ότι το ΦΠΑ, το ακαθάριστο εθνικό προϊόν αυτής της χώρας, είναι στα 170 δισεκατομμύρια, όταν μόνο από τα καύσιμα, τα τσιγάρα και τα ποτά μιλάμε για 3.
όλοι οι ευρωβουλευτές που μέχρι σήμερα έχουν πάει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο της Ευρώπης, έχουν υπογράψει ότι δεν θέλουν τις γερμανικές αποζημιώσεις, έχουν υπογράψει υπέρ του 12ωρου, έχουν υπογράψει τη συνθήκη των Πρεσπών, που δεν υπάρχει συνθήκη Πρεσπών. Για ποια Μακεδονία μιλάνε? Έχουν πουλήσει τα πάντα. Πήγανε και παραδώσανε το όνομα, πήγανε και υπογράψανε το ξεπούλημα της Μακεδονίας, όταν η Μακεδονία είναι Ελλάς, όταν η Μακεδονία είναι η καθόδρα μας, είναι ο πολιτισμός μας, είναι ο πλούτος μας, είναι όλη η ιστορία, είναι ο Αλέξανδρος ο Μέγας, είναι όλα αυτά που πρεσβεύουμε όλος ο πλανήτης. Και πήγανε κάποιοι προδότες και κάποιοι ανθένινες να συμπογράψουν μια συνθήκη η οποία δεν υπάρχει συνθήκη Πρεσπών. Είναι θέμα σκοπιανό και όχι μακεδονικό. Και όλοι αυτοί οι προδότες πρέπει το υπόγραψαν από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και μετά το φέρανε σε μια παράνομη βουλή που δεν έχει συσταθεί ποτέ στο σώμα. Δεν υπάρχει φίλε φωναρίας κυβερνήσεως που η Βουλή των Ελλήνων συγκροτείται στο σώμα. Σε μια παράνομη βουλή να σου υπογράψει αυτή τη συνθήκη. Είναι όλα παράνομα. Κάθε συνθήκη και κάθε σύμβαση που έχουν υπογράψει είναι όλα παράνομα. Δεν υπάρχει εξίσταση της Βουλής σε σώμα. Δεν υπάρχουν οι ψήφοι με τους οποίους όλοι οι βουλευτές έχουν ψηφιστεί νόμιμα. Είναι όλα παράνομα. Έχουμε μια civil logic μέσα στο Υπουργείο Εσωτερικών και μαγειρεύουν όλα τα εκλογικά αποτελέσματα. Και δεν βγήκε κανένας να κάνει ένα ταμείο. Και δεν βγήκε κανένας να διεκδικήσει τα δικαιώματά μας, τα πνευματικά μας δικαιώματα. Είναι εμείς εδώ να καταλάβετε, συνέγγινες μου, ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι πραγματικά το κέντρο λήψης απόφασης. Από εκεί χαράζεται όλη η στρατηγική, όλη η οικονομική πολιτική της Ευρώπης, όλη η εσωτερική και εξωτερική πολιτική. Και στέλνουμε τόσα χρόνια ανθέλινες προδότες και υπογράφουν την καταδίκη μας. Και δεν βγήκε ένας να κάνει ένα ταμείο. Η Ελλήνος Συνέλευση στην Ευρώπη θα ελέγξει κάθε σύμβαση, κάθε συνθήκη, καταγγέλει ό,τι έχουν υπογράψει μέχρι σήμερα, συνθήκες Πρεσπών τα πάντα, και πάμε να κάνουμε ένα ταμείο και να βγάλουμε στον αέρα αυτή τη γυναικραξία που μέχρι σήμερα όλοι μας την έχουν αποκρύψει και δεν υπάρχει κανένας που υπερασπίστηκε να βγει τα δικά μας. Καλείστε όλοι οι Έλληνες, επειδή η πρώτη εκλογική αναμέτρηση είναι οι ευρωεκλογές, να έρθετε να ενωθείτε μαζί μας, να έρθετε να ενωθείτε με τα αδέρφια σας. Είμαστε αδέρφια, τίποτα λιγότερο, τίποτα περισσότερο. Και πάμε να δώσουμε το μεγάλο μήνυμα στην Ευρώπη ότι είμαστε εδώ, ότι στο κόμμα Σόρθι, ότι είμαστε ζωντανοί, ότι είμαστε ενωμένοι οι Έλληνες και ερχόμαστε να κάνουμε ένα ταμείο. Και εδώ σηκώνει διαπραγμάτευση, όπως όλοι αυτοί οι προδότες που έχουν μέσα στο κοινοβούλιο. Σου λένε θα πάω να διαπραγματευτώ με τους εταίρους. Για ποια διαπραγμάτευση μου μιλάτε ρε προδότες? Όταν όλοι οι πρόγονοί μας έχουν πέσει και έχουν ζητεί τόσα ποτάμια αίμα σε αυτή τη χώρα, για αυτό το γη και το είδωρ που δεν διαπραγματεύτηκε κανένας. Και πάμε όλα να τα ελέγξουμε. Και όλα αυτά είμαστε οι μόνοι που τα έχουμε καταγίνει και τα έχουμε καταθέσει στην εισαγγελία του Αριού Πάγου. Όλοι οι υποψήφοι προβουλευτές με την Ελλήνος Συνέλευσης έχουμε δεσμευτεί συμβολιογραφικά για όλα αυτά που λέμε και για όλα αυτά που θα κάνουμε. Και πάμε να εκτελέσουμε. Καλείστε στις 26 Μαΐου να στηρίξετε όλοι και να ψηφίσετε την Ελλήνος Συνέλευσης, γιατί είμαστε η ίδια η φωνή σας μέσα στην Ευρώπη με συμβολιογραφική πράξη. Και αν δεν εκτελέσουμε όλα αυτά που σας λέμε, να μας βρίσκετε στις εθνικές εκλογές. Μοίρα με φως.